Λοιπόν, εδώ έχουμε όλα τα πόνι. Τώρα ακούγεται. Δεν ακούγομαι. Λέγεις. Τα πόνι. Αυτά. Φτάσουμε, εντάξει. Λοιπόν, άμα κοιτάξετε προς τα δω, έχουμε τη Fluttershy. Ναι. Να το λέει κιόλας, είναι οκ. Είναι πολύ καλή, είναι καλή με τα ζώα. Ναι. Είναι έτσι, αλλά όταν θα τη δεις, ναι. Δεν είναι Pinkie Pie. Κάτσε μισό. Pinkie Pie. Αυτή είναι η τυχαία. Είναι ωραία, είναι ροζ, κάνει πάρτι, είναι έτσι. Μην κοιτάς που είναι έτσι, είναι η καμισέτα εδώ. Αυτή είναι η Rarity, αυτή είναι η πουτάνα της παρέας. Είναι έτσι, της μόδας, είναι... Ναι. Και έχει κάτι φτερά εδώ, δεν ξέρω γιατί. Και αυτή η πεταλούδα δεν έχω ιδέα τι κατά είναι. Α, ωραία. Αυτή είναι η Pinkie Pie, πάλι. Αυτή είναι η Sweetie Belle, είναι η μικρή αδερφή της Rarity εδώ, αλλά είναι πουτάνα κι αυτή. Ναι. Δεν θες να... Τι άλλο έχουμε? Αυτό είναι το τρένο της Pinkie Pie, δεν έχει τρένο, αλλά... Αλλά δεν πειράζει. Όχι, άλλο τρένο. Δεν έχει τρένο, σας λέω. Αυτή είναι η πριγκίπισσα Celestia, λέει. Για δες το λέει κιόλας. Αυτή είναι η τρόλ. Η τρόλ της. Να είναι μεγάλο τρόλ και βιάζει κιόλας. Αυτός είναι ο Spike, είναι ένας πούσης. Και αυτή είναι η Twilight. Αυτή είναι η Twilight Sparkle. Τι ωραία είναι. Όχι Finish, κι άλλο. Αυτή είναι η Rainbow Dash, κοιτάξτε εδώ. Rainbow Dash, Rainbow. Είναι Rainbow. Σιγά. Ναι. Οράτα. Και εδώ έχουμε κάτι μαλακίες, δεν θα θέλουμε αυτά. Εμείς τα πόνι θέλουμε. Ωραία. Εδώ έχουμε κάτι μωράκια, ούτε αυτά τα θέλουμε. Εντάξει. Και αυτή είναι η Princess Celestia που δεν είναι ροζ. Πρέπει να πω, είναι άσπρη, δεν ξέρω γιατί είναι ροζ. Είσαι μαλάκα.